Και για να το δούμε, να το δούμε, έτσι. Γλύρτο. Που πήγε στο συνοδηγό του Μπάξι, πήγε. Τυχαίο, δεν νομίζω. Ο Μπάξι το κανόνισε. Ήταν μιλημένη. Αν πάρουμε τον Μπάξι θα ξέρει ότι το πήρε ο Αλέξης. Βέβαια. Ποιος πήρε το? Εγώ πιστεύω θα ξέρει ποιος έκλασε. Βάλε τον ανοιχτή ακρόαση. Τώρα ξέρουμε όλοι. Μην τον κάνει να γελάει, μην τον κάνει να γελάει. Άνοιξε το γιατί δεν έχω μπαταρία, λέμε. Κάθονται. Άντε, Αλέα, τώρα που είσαι στο πλοίο μπορώ να φάω την πολύ περισσότερο. Όχι. Δώσε τώρα από πάνω. Γιατί όντως ο Λίμος θα δει. Τι είναι αυτό κάνει? Πάρ' το λίγο. Όχι, αυτό τα επιθετικά μου είναι δυνατάκα. Φέρε μου το πιάτο. Άντε, μπράβο. Άντε, μπράβο. Πολύ καλό να μάθετε πέντε πράγματα. Εμένα να μου πάρει πριν το Πιανού είναι? Εμένα να μου πάρει το πριν το 1990. Στο καλό να σου ζήσεις.